Καλώς ορίσατε στο Story Fun House. Μην ξεχάσετε να μας κάνετε και like και subscribe για μοναδικές ιστορίες. Η ιστορία του Λύκου με τα 3 γουρουνάκια. Μια φορά και έναν καιρό, σε ένα καταπράσινο λιβάδι, ζούσαν 3 μικρά γουρουνάκια μαζί με τη μαμά τους. Κάθε μέρα έπαιζαν, γελούσαν και περνούσαν όμορφα, ώσπου ήρθε η στιγμή να μεγαλώσουν. Ένα πρωινό η μαμά τους τα κάλεσε κοντά της και τους είπε με γλυκιά αλλά σοβαρή φωνή: «Παιδιά μου, ήρθε η ώρα να φτιάξετε τα δικά σας σπίτια. Ό,τι χτίζετε στη ζωή να το χτίζετε σωστά». Τα 3 αδέλφια φίλησαν τη μαμά τους και ξεκίνησαν. Το πρώτο γουρουνάκι ήθελε να τελειώνει γρήγορα. Βρήκε ένα σωρό άχυρα και σκέφτηκε: γιατί να κουράζουμε, αυτό φτάνει και περισσεύει. Σε λίγο το σπιτάκι του ήταν έτοιμο και εκείνο ξάπλωσε χαρούμενο. Το δεύτερο γουρουνάκι προχώρησε λίγο παρακάτω. Μάζεψε ξύλα και είπε: «Το ξύλο είναι καλύτερο από το άχυρο. Το σπίτι μου θα είναι μια χαρά». Δούλεψε λίγο παραπάνω και μπήκε και εκείνο στο νέο του σπιτάκι. Το τρίτο γουρουνάκι στάθηκε και σκέφτηκε περισσότερο. «Θέλω ένα σπίτι που να αντέχει στο χρόνο και στους κινδύνους». Έτσι μάζεψε τούβλα και με υπομονή και κόπο έχτισε ένα γερό σπιτάκι. Λίγες μέρες αργότερα, ένας πεινασμένος λύκος πέρασε από το λιβάδι. Μύρισε φαγητό και χαμογέλασε πονηρά. Πρώτα πήγε στο σπίτι με τα άχυρα. Φύσηξε δυνατά και το σπιτάκι διαλύθηκε σε μια στιγμή. Το γουρουνάκι έτρεξε φοβισμένο στο σπίτι του αδελφού του. Ο λύκος δεν άργησε να τους βρει. Φύσηξε ξανά, πιο δυνατά, έτσι. και το ξύλινο σπίτι δεν άντεξε. Τα 2 γουρουνάκια έτρεξαν όσο πιο γρήγορα μπορούσαν στο τρίτο σπίτι. Όταν ο λύκος έφτασε εκεί και φύσηξε με όλη του τη δύναμη, κουράστηκε, αλλά το σπίτι έμεινε ακίνητο. Τα τούβλα δεν κουνήθηκαν καθόλου. Θυμωμένος προσπάθησε να μπει από την καμινάδα. Όμως τα γουρουνάκια είχαν ήδη ανάψει φωτιά για να ζεσταθούν. Ο λύκος τρόμαξε, γύρισε πίσω και έφυγε τρέχοντας, χωρίς να ξαναενοχλήσει ποτέ. Τα 3 αδέλφια αγκαλιάστηκαν χαρούμενα. Από εκείνη τη μέρα κατάλαβαν πως η υπομονή και η προσπάθεια πάντα ανταμείβονται και έζησαν ασφαλή, χαρούμενα και πιο σοφά από πριν.